και σήμερα παίζουμε Stumble Guys. Δεν ξέρω, είναι τόσο ωραίο παιχνίδι που κάθε μέρα παίζω Stumble Guys. Λοιπόν, θα σας δείξω σε λίγο. Έχω να κάνω κι άλλο ένα βίντεο, παιδιά, που πρέπει να παίζω, να σας δείχνω live. Αύριο θα το κάνουμε, συγγνώμη που δεν το είχα κάνει σήμερα. Συγγνώμη, το παραδέχομαι, είναι λάθος μου, αλλά θα το κάνω αύριο, εντάξει. Λοιπόν, παίζουμε Stumble Guys και θα σας πω νίξα. Δεν ξέρετε, αλλά εγώ είμαι Νάτος, εδώ εγώ είμαι. Εδώ είμαι αυτός. Τέλεια, παιδιά, είμαι πολύ τυχερός που έχω νικήσει. Έχω πάρα πολλές κορώνες. Δεν ξέρω. Θέλω να γίνω και καλύτερος από όλους. Δεν ξέρω, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Όχι, ναι. Παιδιά, νίξα, τέλεια ρε φίλε. Πάμε, νίκησα. Λοιπόν, να, νίκησα. Νίξα, παιδιά, νίξα. Να ξέρετε ότι εδώ παίζω πάρα πολλά χρόνια Stumble Guys. Έχω πάρει πάρα πολλές κορώνες, θα σας τις δείξω. Λοιπόν, όχι. Παιδιά, είναι ο τελικός και πρέπει να κερδίσω την κορώνα. Αλλά δεν μπορώ γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο και πριν είχα κερδίσει τις κορώνα. Παιδιά, εγώ έχω κάτι 200 κάτι κορώνες. Γιατί παίζω πάρα πολύ καιρό, σας το είχα πει. Δεν ξέρω πόσο καιρό, αλλά έχω παίξει πάρα πολύ καιρό. Ο φίλος μου έχει 400 κάτι, όχι 300 κάτι ή 400 κάτι, δεν ξέρω. Παιδιά, παίζετε Fortnite. Άμα παίζετε, καταρχάς εγώ παίζω, αλλά το έχω παρατήσει. Δεν το έχω παρατήσει κανονικά. Απλά μου έχει χαλάσει το controller. Δηλαδή, καταλάβατε, το τηλεχειριστήριο μου έχει χαλάσει και δεν μπορώ να το ανοίξω. Γι' αυτό θα πάρουμε καινούριο υπολογιστή που όλα μαζί θα κάνουν 1.000 ευρώ, 1.647 ευρώ και 71 λεπτά. Μιλάω ζυγά γιατί η αδερφή μου κοιμάται, πως σας το είχα πει και χθες. Όχι, καταρχάς είναι ξύπνια, αλλά η μαμά μου τη βάζει για ύπνο. Παίζω εδώ και 8 χρόνια Stumble Guys. Είμαι πάρα πολύ καλός. Έχω νικήσει Masters. Όλους τους έχω νικήσει εκτός από έναν, όχι, από δύο. Και είμαι πρώτη θέση στην Ελλάδα στο Stumble Guys. Πρώτη θέση γιατί παίζει να είμαι και ο καλύτερος και ο φίλος μου είναι δεύτερη θέση και ο αδερφός μου τρίτη θέση. Καταρχάς τώρα ο αδερφός μου παίζει Brawl Stars. Και σας αρέσει και το Brawl Stars. Εγώ το έπαιζα, το έχει σβήσει η μάνα μου γιατί τώρα παίζω από το κινητό της μαμάς μου και βγάζω βίντεο από το δικό μου κινητό. Είναι πολύ κουραστικό. Παιδιά, έχω παίζει, δεν είναι το παγκοσμίο ρεκόρ. Έχουμε παίξει πάρα πολύ. Επιτέλους νίκησα, ναι φίλε. Παιδιά, ανοίξα, ορίστε. Να με, το νίκης. 1.000 ευρώ. Τώρα θα σας δείξω τις κορώνες μου που είναι πάρα πολλές. Τώρα πήρα άλλη μια κορώνα. Τώρα πρέπει να πάρω κάτι. Πω, παιδιά. Παιδιά, βάλτε μου ένα like και μια εγγραφή, γιατί πατήστε εγγραφή, γιατί για σας βγάζω τα βίντεο, όχι για μένα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να σας δείξω τις κορώνες που είναι πάρα πολλές. Είναι πάρα πολλές κορώνες και δείτε τι ήμουνα παλιά
ήθελα να φτάσω εδώ, αλλά δεν μπορούσα. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Δεν ξέρετε πόσο δύσκολο είναι. Πάρα πολύ. Αχ, ρε παιδιά. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το Stumble Guys και σε λίγο καιρό θα γίνω ο καλύτερος. Σε όλη τη γη είμαι τρίτος. Και θέλω να γίνω πρώτος, αλλά μόνο ο ένας είναι πρώτος. Το λένε, να σας πω το λένε GL Friends. Εγώ εμένα μου έχω γιατί μου αρέσουν οι GL Show, το έχω βάλει GL Show, αλλά θα το ζήσω και θα βάλω... Θα σας πω σε λίγο τι θα βάλω, δεν έχω σκεφτεί τι θα βάλω, όμως θα βάλω κάτι, ένα όνομα. Παιδιά, το ξέρετε αρχάς τι είναι το νίγκα. Παίζει να είναι από τις πιο κακές λέξεις του κόσμου. Εντάξει, όχι, ναι, είναι μαύρος, αλλά δεν ξέρω το μαύρος άμα είναι βρισιά, γιατί τόσο καιρό ο φίλος μου, γιατί έχει δει μαύρος, ταχάς όλοι οι παιδιά δεν έχουν δει μαύρος. Δεν λένε νίγκα. Εμένα δεν μ' αρέσει το νίγκα καθόλου, δεν μ' αρέσει να βρίζω, αλλά ξέρω βριζιές πάρα πολλές. Αλλά το έχω μετανιώσει πραγματικά. Παιδιά, θα με ρίξει αυτός. Άντε, εσένα θα σε ρίξω. Παιδιά, νίκησα. Λοιπόν, ορίστε. Νίκησα, απλά δεν το δείχνω. Συνέχεια παίζω πάρα πολλούς άχρηστος. Λοιπόν, είμαι ακριβώς εδώ. Με αυτό εδώ το τέτοιο χώρο. Καταλάβατε. Είμαι σίγουρος καταλάβατε. Παιδιά, συγγνώμη ότι δεν μπορώ να σας δείξω όλο το παιχνίδι, το game να παίζω. Συγγνώμη, αλλά δεν ξέρω πώς να το κάνω. Γιατί είμαι 8 χρονών και παιδιά δεν ξέρω. Οι άλλοι YouTuber το κάνουν, αλλά εγώ δεν το κάνω γιατί δεν μπορώ. Δεν ξέρω πώς να το κάνω. Πείτε μου στα σχόλια πώς μπορώ να το κάνω. Γιατί δεν μπορώ να το κάνω. Παιδιά, όποιος βρίζει, να μην λέτε κακές βρισιές, όμως ούτε να μην βρίζετε, γιατί το ξέρετε ότι οι μαμάδες σας, το ξέρετε ότι στεναχωριούνται πάρα πολύ όταν βρίζετε εσείς. Γιατί τόσο όμορφοι παιδιά παίζει να είστε, που είστε και έξυπνοι, και να βρίζουν, ρε παιδιά. Όχι, μην βρίζετε, καθόλου μην βρίζετε. Και όποιος βρίζει είναι κακό για την κακιά του. Δεν είναι ωραίο να βρίζει. Κέρδισα. Θα δείτε το χορό μου νάτος. Παιδιά, όποιος παίζει Stumble Guys να πατήσει like, και όποιος παίζει Fortnite να πατήσει subscribe, και όποιος παίζει Brawl Stars κάντε τα όλα. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω, είναι ο τελικός. Ναι, είναι ο τελικός. Και είμαστε μόνο 2 καλοί. Και οι άλλοι όντως είναι, όχι. Υπάρχουν και άλλοι καλοί. Έχασα, παιδιά, συγγνώμη, αλλά έχασα. Όμως δεν με πειράζει. Δεν με πειράζει καθόλου. Γι' αυτό, παιδιά, να ξέρετε, μου αρέσει πάρα πολύ το Stumble Guys. Γι' αυτό μου αρέσει πάρα πολύ το Stumble Guys. Ας πάμε λίγο εδώ. Γιατί έχουμε 2 τέτοια. Πάμε, το πατάμε. Μαζί τα άνοιξα. Το 8 skin. Παιδιά, τι έγινε? Τι είδατε μόνοι σας? Έχει κι άλλο ένα. Παιδιά, έχω πάρει. Δείτε. Περιμένετε λίγο. Όχι, δεν είναι το σπίτι. Παιδιά, δεν σταματάω από skin. Τι κάνω? Περιμένω, παιδιά, συγγνώμη.
Παιδιά, δεν σταματάω από σκηνά, ειδικά από τα Epic. Και εδώ είναι τα Special. Αυτά τα δύο, περιμένετε, αυτό εδώ και αυτό εδώ είναι από το Battle Pass. Αυτό εδώ το είχα κερδίσει από ένα παλιό spin. Αυτό εδώ το χρυσό Mr. Beast ήταν δωρεάν και αυτό το είχα κερδίσει πριν... Πότε το είχα κερδίσει? Στο Μάρτιο, μετακόμισα στο καινούριο μου το σπίτι. Ιούλιος, Ιούνιος, Μάιος, Απρίλιος, Μάρτιος. Πριν 4 μήνες. Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Κάντε like, κάντε εγγραφή. Μην ξεχνάτε να πατήσετε το κουδουνάκι και το κάμπανο κουδουνάκι και τα λέμε.